Αγάπη μου, μεγαλώνεις πολύ γρήγορα. I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With mommy and daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough. Stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. That's me. Οι ελέφαντες. Και αυτό το ζώο είναι μεγάλο. Είναι πολύ μεγάλο. Μεγάλο? Μεγάλο σαν ένας δεινόσαυρος. Είναι ένας ελέφαντας. Και θα δούμε ελέφαντες σήμερα στο ζωολογικό κήπο. Μου αρέσουν οι ελέφαντες. Ας ετοιμαστούμε. Θα πάμε να πάρουμε τον μπαμπά από τη δουλειά του. Έτοιμος! Ο Μπόμπυρας ενθουσιάστηκε που θα πήγαινε στο ζωολογικό κήπο. Ήθελε να δείξει στην Μπέμπα τα πάντα για τους ελέφαντες. Ήταν η αγαπημένη. Όλα τα ζώα φαινόντουσαν πως μιλούσαν μαζί. Τι ήταν αυτό? Νομίζω πως ξέρω. Θα σου δώσω ένα στοιχείο. Έχει φτερά. Πουλί. Παπαγάλος. Ο Μπόμπυρας βρήκε τον παπαγάλο πολύ όμορφο. Αλλά το μυαλό του ήταν κολλημένο στους ελέφαντες. Ελέφαντες! Από πού να πάμε, λοιπόν? Από εδώ. Ακριβώς, από εδώ. Σου αρέσουν? Οι μαϊμούδες είχαν πολύ πλάκα, αλλά ο Μπόμπυρας ήθελε να δει τους ελέφαντες. Δείτε! Τι είναι αυτό? Είναι ένας υποπόταμος. Οι υποπόταμοι ήταν πολύ εντυπωσιακοί. Ήταν πολύ μεγάλα ζώα. Wow! Είναι μεγάλος, αλλά οι ελέφαντες είναι ακόμα μεγαλύτεροι. Πάμε! Θέλεις να ανέβεις την πλάτη μου μέχρι να δούμε τους ελέφαντες? Wow! Ο Μπόμπυρας δεν πίστευε στα μάτια του. Επιτέλους, έβλεπε τους ελέφαντες και ήταν πολύ πολύ χαρούμενος. Ελέφαντες! Ο Μπόμπυρας κοίταζε πολύ καλά τους ελέφαντες. Πίστευε ότι ήταν τα μεγαλύτερα ζώα που είχε δει ποτέ του. Τόσο μεγάλοι! Σου αρέσουν, Μπέμπα? Είναι ένα μωρό ελέφαντας με τον μπαμπά του. Είναι πολύ δυνατός. Το μωρό τρώει. Ο μπαμπάς ελέφαντας πλησιάζει. Κάνει μπάνιο. Μας χαιρετάει. Μας λέει γεια. Wow. Ελέφαντες, γεια. Γεια. Ο Μπόμπυρας και το πρόβατο. Είσαι έτοιμος να φύγουμε? Η μαμά προσπαθεί να ξεκουραστεί στο σαλόνι. Η μαμά κρύωσε. Όσο εκείνη θα ξεκουράζεται, εμείς θα επισκεφτούμε έναν ξεχωριστό μου φίλο. Του Μπόμπυρα του άρεσε να περνάει τις ώρες του με τη γιαγιά του. Πάντα συνέβαιναν πολλές εκπλήξεις. Αντίο, Μπόμπυρα. Αντίο, μπαμπά. Αντίο, Μπέμπα. Τι είναι αυτό? Πρόβατο. Wow, γιαγιά, πρόβατο. Κοίτα. Ο Μπόμπυρας ενθουσιάστηκε.
Ποτέ του δεν είχε ξαναδεί ένα πρόβατο από τόσο κοντά. Τρώει γρασίδι. Μας χαιρετάει, καλέ μου. Γεια. Γεια σας. Ερχόμαστε. Ο Μπόμπυρας ήθελε να μείνει με το πρόβατο, όμως ήξερε ότι έπρεπε να ακολουθήσει τη γιαγιά του. Γλυκιά μου, πόσο χαίρομαι που σε βλέπω. Ποιος είναι αυτός ο όμορφος νεαρός? Είναι ο έγγονός μου, ο Μπόμπυρας. Αυτό το κτήμα είναι δικό σου. Ο Μπόμπυρας ντράπηκε λιγάκι. Εντυπωσιάστηκε όμως από τα πάντα γύρω του. Ένα πρόβατο. Ελάτε μέσα και θα σας δείξω τι μπορείτε να κάνετε με το μαλλί από τα πρόβατα που έχουμε στο κτήμα μας. Μπόμπυρας δεν πίστευε στα μάτια του. Υπήρχε ένα ουράνιο τόξο από υπέροχα χρώματα. Και αυτή είναι η μικρούλα σου, Θεέ μου, πως μεγάλωσε. Το έπιασα. Σε ευχαριστώ. Ο Μπόμπυρας ποτέ δεν είχε ξαναδεί μηχανή μαλλιού. Δεν ήταν σίγουρος τι έκανε η μηχανή αυτή. Χρησιμοποιούμε αυτή τη μηχανή για να καθαρίζουμε το μαλλί. Αυτή η μηχανή είναι πάρα πολύ παλιά. Ανήκε στη γιαγιά μου. Την έχω βέβαια στο μαγαζί σαν διακοσμητική, αλλά λειτουργεί. Θέλεις να το ακουμπήσεις. Είναι μαλλί από πρόβατο. Το μαλλί ήταν πολύ απαλό. Έλα, θα σου δείξω πώς γίνεται. Πρέπει να το τεντώσεις. Μέρι, θα με βοηθήσεις? Φυσικά. Κοίτα, γιαγιά, κοίτα! Ο Μπόμπυρας σκέφτηκε πως αν αυτή η μηχανή έκανε το μαλλί κλωστή, θα ήταν σαν μαγικό. Ουά! Δεν είναι καταπληκτικό? Θέλεις να πάμε να δούμε το προβατάκι? Και αυτό ακριβώς ήθελε να κάνει ο Μπόμπυρας. Πήγαινε, Μπόμπυρα. Ναι! Εμείς θα πάμε να πιούμε ένα τσάι. Το πρόβατο του φάνηκε πολύ αστείο του Μπόμπυρα. Ήταν πολύ πιο λεπτό από τα άλλα πρόβατα. Μα πού πήγε τόσο μαλλί? Γιατί είναι έτσι? Γιατί φαίνεται πως ο μπαμπάς τον κούρεψε. Έλα να δεις. Στάσου! Ο Μπόμπυρας δεν πίστευε αυτό που έβλεπε. Ο άντρας έπαιρνε το μαλλί πάνω από την πλάτη του προβάτου. Ο μπαμπάς συγκεντρώνεται όταν κουρεύει τα πρόβατα. Σίγουρα δεν μας πρόσεξε καν. Δεν κρυώνουν τα πρόβατα. Α, όχι. Το μαλλί του θα μεγαλώσει πολύ γρήγορα. Έλα, θέλω να σου δείξω και κάτι άλλο. Τι? Είναι έκπληξη. Ο Μπόμπυρας ήταν περίεργος να δει τι θα γινόταν στη συνέχεια. Μαλλί είναι αυτό? Ναι, μαλλί είναι. Και από το κουτί του. Ο Μπόμπυρας τρόμαξε λίγο. Έλα αμέσως εδώ, πίσω στο κουτί σου. Αυτό το πρόβατο ήταν πολύ μικρότερο από τα άλλα και φαινόταν σαν μωρό. Δεν άκουγε όμως κανέναν. Από ένα μπουκάλι όπως κάνει η μπέμπα. Είναι μωρό? Ναι, είναι ένα μωρό προβατάκι. Και του αρέσει πολύ το γάλα, όπως σε κάθε μωρό. Το μαλλί του προβάτου του φαινόταν πολύ μαλακό. Και του Μπόμπυρα του άρεσε πάρα πολύ. Και τώρα ας το βάλουμε πίσω στο σπιτάκι του. Θέλεις να κρατήσεις το μπουκάλι? Εντάξει. Πρέπει να περπατήσεις όμως και το προβατάκι θα σε ακολουθήσει. Εγώ θα ανοίξω την πόρτα. Εντάξει, Μπόμπυρα, μπορείς να βγεις έξω τώρα.
Πάμε, τελείωσε το γάλα. Ευχαριστώ, Μπόμπυρα. Ο Μπόμπυρας ήταν πολύ περήφανος που βοήθησε. Περάσαμε υπέροχα. Ευχαριστώ πολύ. Να το κάνουμε πιο συχνά αυτό. Οπωσδήποτε. Μα πού είναι η κόρη μου, αγάπη μου? Ορίστε, Μπόμπυρα, για σένα. Μπόμπυρα. Ευχαριστώ. Κοίτα, μπαμπά. Σσ, η μαμά κοιμάται στο σαλόνι. Σσ. Κοίτα, μπαμπά, έχω ένα πρόβατο. Κι εγώ. Και η μπέμπα έχει πρόβατο. Κι εγώ. Ο Μπόμπυρας αποφάσισε ότι το πρόβατό του θα κρατούσε παρέα στη μαμά του και θα τη βοηθούσε να κοιμηθεί καλύτερα. Ψιψίνα! Ο Μπόμπυρας και τα κουταβάκια. Θα βοηθήσουμε κι εμείς. Ναι, θα φτιάξει ένα σκυλόσπιτο. Ένα σκυλόσπιτο. Γεια σας, τι κάνετε? Γεια σας, χαίρομαι που ήρθατε να με βοηθήσετε. Και γεια σου και σένα, Μπόμπυρα. Πού είναι το σκυλάκι? Μπόμπυρα. Γεια σας. Δεν υπάρχει ένα, αλλά τρία σκυλιά. Δύο σκυλάκια και η μαμά τους. Ακούστε, να το ένα από αυτά. Είναι ένα σκυλάκι. Ένα, δύο, τρία. Θέλεις να παίξεις μαζί τους, Μπόμπυρα? Ο Μπόμπυρας ενθουσιάστηκε που θα έπαιζε με τα σκυλάκια. Του άρεσαν πάρα πολύ. Αλλά μερικές φορές ένιωθε περίεργα που έπαιζε με τα σκυλάκια. Πολύ καλό το κορίτσι μου. Έλα, έλα, κοριτσάκι μου. Είναι η μαμά αυτή. Γεια σου. Της αρέσεις? Δεν ήξερα ότι άνοιγες κοινοτροφείο. Προσέχω τα σκυλιά ενός φίλου που μετακομίζει σε νέο σπίτι. Το σκυλόσπιτο του το κάνω δώρο. Ο Μπόμπυρας ήταν ακόμα ανήσυχος, αλλά του άρεσαν τα σκυλάκια πάρα πολύ. Είχαν τόση ενέργεια μέσα τους. Είναι πολύ χαρούμενα που παίζουν μαζί σου. Α, μα πού πήγε το μικρούλι? Δεν μπορεί να είναι μακριά. Σίγουρα κάπου κρύβεται. Θα πάω να το βρω. Καλή διασκέδαση. Έλα, σκυλάκι. Ο Μπόμπυρας περνούσε τόσο καλά με το ένα σκυλάκι που σχεδόν είχε ξεχάσει να ασχοληθεί με το άλλο. Μετά το θυμήθηκε. Πού είναι το άλλο σου παιδάκι? Αυτό δεν είναι κουτάβι, αυτή είναι μπάλα. Σκυλάκι! Δεν βρίσκω το άλλο το σκυλάκι. Μην ανησυχείς. Η μαμά τους τα προσέχει πολύ καλά. Μάλλον θα παίζει κάποιο παιχνιδάκι. Το ακούω. Σκυλάκι, σκυλάκι, πού κρύβεσαι? Εδώ είσαι. Το σκυλάκι έπεσε κρυφτό. Του Μπόμπυρα του άρεσε πολύ αυτό το παιχνίδι. Σκυλάκι, από εδώ πήγε. Δεν το είδα. Θα βάλουμε την οροφή και μετά θα το ψάξουμε μαζί. Εδώ είναι. Ορίστε, τελείωσε. Ελπίζω να του αρέσει το σκύλου. Έλα εδώ, κορίτσι μου. Έλα τη σκυλάκια. Σου αρέσει? Είναι πολύ ωραίο σπίτι. Μου αρέσει. Νομίζω πως τους αρέσει το σπίτι. Πηγαίνουνε για να κοιμηθούνε τώρα. Νομίζω πως συμπάθησαν και σένα. Μία οικογένεια με πάπιες. Την έπιασα, μπαμπά. Εντάξει, Μπόμπυρα. Άλλη μια φορά. Εντάξει, Μπόμπυρα. Περίμενε και μένα.
Μην ανησυχείς. Θα την πάρουμε πίσω. Πάπιες! Μου φαίνεται πως πηγαίνουν οικογενειακοί εκδρόμοι. Ο Μπόμπιρα του άρεσε να βλέπει τις πάπιες. Σαν να γελάνε κάνουν. Τι κάνουνε? Μάλλον θα ψάχνουν κάτι να φάνε κάτω από το νερό. Ο Μπόμπιρας δεν μπορούσε να φανταστεί πως οι πάπιες έβρισκαν φαγητό κάτω από το νερό. Κρύβονται? Όχι, κοίτα, έρχονται πίσω. Ένα λείπει. Εκεί είναι. Ο Μπόμπιρας διασκέδαζε πολύ που έβλεπε τις πάπιες να παίζουν κρυφτό. Μπαμπά, κοίτα! Νομίζω πως τις τρομάξαμε. Ο Μπόμπιρας λυπήθηκε που είχε τρομάξει τις πάπιες. Ήθελε να τις κοιτάξει κι άλλο. Έχω μια ιδέα. Έλα. Θα σου δείξω πώς να μιλάς σαν μια πάπια. Έτοιμος? Ο Μπόμπιρας σκέφτηκε πως οι πάπιες μιλούσαν πολύ περίεργη γλώσσα. Όμως αποφάσισε να δοκιμάσει. Αυτός είναι ο μπαμπάς. Βλέπεις τα πολύχρωμα φτερά του? Ο Μπόμπιρας ήθελε να βγει έξω από το νερό όλη η οικογένεια. Κουάκ, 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 κουάκ. Μπαμπά! Ο Μπόμπιρας ενθουσιάστηκε που ήταν τόσο κοντά σε ένα τόσο μικρό παπάκι. Γεια σου, μικρό παπάκι. Γιατί φεύγουν? Η μαμά πάπια προσέχει να μην χαθούν τα παπάκια της. Μπόμπιρα! Έλα, πάμε να δούμε τη μαμά πάπια. Μάλα! Τι βρήκες! Ο Μπόμπιρας περνούσε τόσο καλά με τις πάπιες που είχε ξεχάσει τελείως την μπάλα του. Αν ήμουν πάπια, θα μπορούσα να κολυμπήσω μέχρι εκεί για να την πιάσω. Μπράβο, ναι! Αγάπη μου! Θα την κουβαλήσω εγώ. Μπόμπιρα! Έλα, καλύτερα να πάμε σπίτι να πληθείς. Δεν θέλω να κάνω μπάνιο. Μα υπάρχει κάποιος που σε περιμένει στην μπανιέρα. Κουακ, κουακ, κουακ. Ένα καινούριο ζωάκι. Μπόμπιρα! Μόλις τηλεφώνησε η φίλη σου. Πήρε ένα νέο ζωάκι και μας κάλεσε να το δούμε. Θέλεις να πάμε? Ο Μπόμπιρας ανυπομονούσε να παίξει με το καινούριο ζωάκι. Ξέρω ότι σίγουρα δεν πήρε γάτα. Μπορείς να μαντέψεις τι έχει? Το ζωάκι του Μπόμπιρα ήταν η γάτα. Τι άλλο μπορούσε να έχει? Ένα σκύλος μπορεί να μείνει στο σπίτι, αλλά δεν είναι. Δοκίμασε ξανά. Κοίτα, μαμά! Ίσως η φίλη μου να πήρε σκύουρο. Όχι, οι σκύουροι είναι άγρια ζώα. Μένουν έξω. Για να δούμε, θα σου δώσω ένα στοιχείο. Το ζωάκι της είναι πορτοκαλί. Τι μπορεί να είναι πορτοκαλί, σκέφτηκε ο Μπόμπιρας. Ένας δεινόσαυρος! Όχι, αυτό θα ήταν πολύ περίεργο. Αλλά θα το βρει σύντομα. Γεια! Γεια σου, γλυκιά μου, ελάτε. Έλα να δεις, κάνει πουρπουλήθρες. Ο Μπόμπιρας αναρωτήθηκε ποιο ζώο μπορεί να κάνει πουρπουλήθρες. Ένα ψάρι. Τι τρώει? Εμένα μου αρέσουν τα hot dog και τα κουλουράκια. Ορίστε, γλυκιά μου, πάρε. Εντάξει. Τρώει τροφή ψαριού. Βλέπεις, πάρε λίγο να το ρίξεις στο νερό. Wow. Το δικό μου ψεράκι θα ζεσταθεί αν δεν βγάλει την μπλούζα του. Εντάξει. Μπράβο, Μπόμπιρα. Θέλεις να παίξουμε? Γεια σου, ψαράκι. Είναι γλυκούλης και είναι χρυσόψαρο.
Το ψάρι φαίνεται πως σταμάτησε μια στιγμή για να πει γεια. Ο Μπόμπυρας χάρηκε πολύ. Χρυσό ψάρο, χρυσό ψάρο, χρυσό ψάρο. Πεινάει κανείς. Το χρυσό ψάρο. Μπορώ να φάω σαν το χρυσό ψάρο. Πάμε να το ζωγραφίσουμε. Για σένα. Σε ευχαριστώ, είναι πολύ όμορφο. Μπόμπυρα, θα φύγουμε σε λίγο όμως, έτσι. Ο Μπόμπυρας δεν ήθελε να φύγει ακόμα. Είχε μια πολύ ωραία ιδέα. Ο Μπόμπυρας περνούσε υπέροχα. Το χρυσό ψαρο κοιτούσε τις ζωγραφιές. Όμως δυστυχώς ήρθε η ώρα να γυρίσουν σπίτι. Ορίστε, για το χρυσό ψαρο. Γεια σου τώρα. Γεια σου. Η φίλη μου έχει ένα πολύ ωραίο χρυσό ψαρο και του άρεσε η ζωγραφιά μου. Πράγματι, πολύ ωραία ζωγραφιά. Hey, ψιψίνα. Είναι της μαμάς η ζωγραφιά. Μαμά. Η μαμά είναι φοβερή. Με πηγαίνει σε πολλά μέρη, όπως στην παραλία. Η μαμά λέει πως είναι ωραία να δοκιμάζεις νέα πράγματα. Της αρέσει όταν τις φτιάχνω ζωγραφιές. Είναι υπέροχο, Μπόμπυρα. Σε ευχαριστώ. Καληνύχτα, αγάπη μου. Όνειρα γλυκά. Θα σε σκεπάσω να μην μου κρυώσεις.